Στο διοικητική διάσταση των πραγμάτων μένουμε και έχουμε μαζί μας τον νέο Δήμαρχο Δυτικής Μανής, τον κύριο Δημήτρη Γιάννη Μάρα. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για την εκλογή. Αναλάβατε καθήκοντα, έγινε η ερκομοσία. Ξεχωριστέ σίγουρα στιγμές και μια νέα θητεία, αλλά με άλλες προκλήσεις, θα λέει κανείς. Πώς τα βλέπετε εσείς τα πράγματα? Ναι, είναι γεγονός ότι είναι μια καινούργια θητεία, γιατί ακριβώς θέλουμε να υπηρετήσουμε ένα καινούριο νόμο που έχει τις δικές του δυσκολίες σε σχέση με τις προηγούμενες καταστάσεις. Τα προβλήματα όμως είναι τεράστια. Και για μας αυτός είναι ο στόχος, η επίλυση των προβλημάτων. Παρά τις δυσκολίες, πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Το ρωτάω αυτό γιατί ο Δήμος Δυτικής Μάνης, παρά τη σημειολογία του, τη σημασία του, είναι ένας μικρός Δήμος με λίγους πόρους, που τις περισσότερες φορές αυτοί οι πόροι, και το ξέρετε εσείς πολύ καλά, κρατούν μόνο και μόνο για να πληρώνεται το προσωπικό. Πολλές φορές δεν υπάρχουν και έργα να αξιοποιηθούν, να τρέξουν ή οτιδήποτε. Πώς μπορούν λοιπόν να δρομολογηθούν έργα και να δημιουργηθούν προοπτικές, ακόμα πιο σημαντικές, και με τον Δήμο να δίνει ένα τέτοιο στίγμα? Καταρχήν, κύριε Καναλόπουλο, πρέπει να σας πω ότι είναι ένας μικρός Δήμος σε πληθυσμό, μεγάλος σε έκταση, αλλά μεγάλος σε σημασία και ιστορία. Αυτό είναι γεγονός. Και πέρα από την ιστορία του, η Μάνη, όλη η Μάνη, γενικώς έχει τη δική της φυσιογνωμία. Mm-hmm. Δεν υπάρχει σε κανένα σημείο άλλο ελλαδικό να έχει αυτή την πολιτιστική κληρονομιά που έχει η Μάνη. Άρα λοιπόν, είναι ένας Δήμος με μεγάλη αξία και θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Βεβαίως, δεν έχει τους πόρους που λέτε, τους ίδιους πόρους, πλην όμως μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τους πόρους τους ευρωπαϊκούς. Και εκεί ακριβώς θα στραφεί η σημερινή Δημοτική Αρχή, όπως έκανε και την προηγούμενη φορά, διότι στη θητεία μας την προηγούμενη, παρότι ήταν ελάχιστη, εμείς χρησιμοποιήσαμε γύρω στα 16 εκατομμύρια ευρωπαϊκά λεφτά, κάνοντας την προστασία των ακτών στην αβία, διανοίγοντας ένα καινούριο δρόμο, ενώνοντας τα ορεινά χωριά με την παραλία. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν και τώρα να φτιάξουμε έργα που να έχουν χρηματοδότηση από την Ευρώπη, διότι μόνο εκεί μπορεί να βρει κανείς τα λεφτά τα οποία χρειαζόμαστε. Άρα το κυριότερο είναι, θα λέει κανείς, μια στροφή προς ευρωπαϊκούς πόρους. Αυτό που θέλω λίγο να σταθώ είναι, θα έχουμε και μια αναδιοργάνωση του διοικητικού πλαίσιου λειτουργίας του Δήμου Δυτικής Μάνης? Εντάξει, θα το δούμε λίγο αυτό, αλλά δεν μπορεί να κάνει ευρύτερη αναδιοργάνωση. Είναι δεδομένα τα πράγματα. Το προσωπικό είναι ελάχιστο. Εμείς θα ζητήσουμε όσο γίνεται να εμπλουτίσουμε αυτό το προσωπικό και στόχος μας και προσπάθειά μας, εφόσον και το κράτος συμφωνήσει, να φτιάξουμε και δική μας τεχνική υπηρεσία, ώστε να μην έχουμε ανάγκη κανέναν, προκειμένου να προχωρούμε και στα δικά μας έργα, τα οποία μπορούν να γίνουν μέσω της τεχνικής μας υπηρεσίας. Γι' αυτό ακριβώς θα προσπαθήσω μέσα από την διαδικασία των ειδικών συνεργατών να πάρω 2 μηχανικούς για να μπορέσω να κάνω τη δουλειά μου όσο γίνεται καλύτερα. Σκουπίδια, μεγάλη πληγή. Μάλιστα. Πώς θα τη διαχειριστείτε μέχρι να φτάσουμε στην όποια κεντρική λύση την διαχείριση σε επίπεδο Πελοποννήσου? Κοιτάξτε, πρέπει να σας πω το εξής, ότι ούτε μάγος είμαι, ούτε ταχυδακτυλουργός. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή παραλαμβάνω ένα σκουπιδότοπο. Είναι αλήθεια. Αυτό άλλωστε το έχετε καταδείξει εσείς, το έχετε αναδείξει και τηλεοπτικά, αλλά και με τις εφημερίδες, το πρόβλημα αυτό. Δεν έχω μείνει ανενεργός τους 2 αυτούς μήνες μετά τις εκλογές. Έχω κάνει τις επαφές μου. Έχω προχωρήσει σε κάποιες σκέψεις και κάποιες ενέργειες, οι οποίες όμως δεν μπορώ να ανακοινώσω εάν δεν υλοποιηθούν. Mm-hmm. Δεν θέλω να είμαι ασυνεπής στα όσα λέω. Θέλω όταν προχωρούν να έχω συνέπεια στους λόγους μου, αλλά και στα έργα. Θα ξεμπλοκάρει όμως ο συγκεκριμένος σκηνικό, ή θα βλέπουμε τα βουνά με τα σκουπίδια? Όχι. Ο στόχος είναι να μην αυτό το γεγονός. Να μην ξαναυπάρξουν σκουπίδια αυτής της μορφής. Άλλωστε, μέσα στο πρόγραμμα έχουμε σαν πρώτο στόχο την υπογειοποίηση των κάδων. Ώστε τουλάχιστον σε πρώτη φάση, και εφόσον οι αγαπητοί συνδημότες μας θα υλοποιήσουν τη συνεργασία την οποία θα ζητήσουμε, και είμαστε αποφασισμένοι να επισκεφθούμε στους 2 πρώτους μήνες χωριό με χωριό, να έχουμε συζήτηση μαζί τους. Mm-hmm. Να τους δώσουμε όμως και τη δυνατότητα ώστε να ενεργήσουν και αυτοί. Τα κίνητρα θα λέγανε. Τα κίνητρα, αλλά και τα μέσα. Γι' αυτό σας λέω, λίγη υπομονή ζητάω μόνο από τους συνδημότες, ώστε να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε αυτό που εμείς θέλουμε και αυτό που πιστεύω. Ο Κλισθένης μπέρδεψε τα πράγματα ή έδωσε λύσεις? Εσείς πώς το εκτιμάτε αυτό και οι πρόσφατες αλλαγές που υπήρξαν και από την κυβέρνηση? Κοιτάξτε, ο Κλισθένης μπέρδεψε τα πράγματα. Καταρχήν, δεν είναι απόλυτα δίκαιος. Εγώ έχω τους ίδιους δημοτικούς συμβούλους με τον 4ο κατά σειρά υποψήφιο. Δεν είναι δυνατόν αυτό, να έχω μια περίσσια
σταυρών που να πηγαίνουν χαμένοι, χωρίς να υλοποιούνται σε έναν δημοτικό σύμβουλο. Προσπάθησα όμως, επειδή πρέπει κανείς να σέβεται τους νόμους του κράτους. Είναι νόμος αυτή τη στιγμή του κράτους. Προσπάθησα το διάστημα του προηγούμενου να έρθω σε επικοινωνία και σε επαφή με τους αγαπητούς συναδέλφους υποψήφιους. Ζήτησα λοιπόν μια συνδίκηση, δίνοντάς τους κάποιον αντιδήμαρχο. Όμως αρνήθηκαν όλοι με την έννοια ότι θα κάνουν επικοδομητική αντιπολίτευση και θέλουν το θεσμικό τους ρόλο. Εγώ το σέβομαι αυτό το πράγμα. Στη συνέχεια έκανα μια πρόταση που όμως αποδείχθηκε ότι δεν μπορεί να υλοποιηθεί, δηλαδή να πάρουν τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Αλλά η νέα ο νόμος, mm-hmm. αλλά και η νέα τροποποίηση προβλέπει να είναι πάντα από την Δημοτική Αρχή. Οπότε θα δούμε στην πράξη πώς θα λειτουργήσει. Πάντως η πρόσκληση δική σας είναι πρόσκληση συνεργασίας. Δεν το συζητώ. Δεν το συζητώ. Πάντα ήμουν έτσι σε όλα μου τα στάδια της ζωής μου, στο παιδί από τη μορφή και αν ήμουν εργασία που είχα και τώρα ειδικότερα, αλλά δεν γίνεται διαφορετικά. Ο τόπος μας χρειάζεται όλους. Εγώ σας είπα, θα συνεργαστώ με όλους τους τοπικούς, τους καλέσω και ιδιαίτερα, και θα ζητήσω και από τους επικεφαλείς, όταν πρόκειται να γίνει το τεχνικό πρόγραμμα, αν έχουν κάποιο έργο το οποίο είναι πέρα από εκείνα τα οποία έχω στο πρόγραμμά μου ή θα δημοσιοποιήσουμε, με πολύ χαρά και μπορεί να υλοποιηθεί να ενταχθεί στο τεχνικό πρόγραμμα το δικό μας. Ο τόπος έχει ανάγκη όλους μας. Να πάω λίγο και στον δρόμο, γιατί ήταν μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα συζήτηση την οποία είχατε με τον κύριο Θεοδωρικάκο. Αν θα δούμε κάτι διαφορετικό στο να προωθεί μια νέα μελέτη για τον δρόμο που θα συνδέει την Μάνη γενικά με την πόλη της Καλαμάτας, με το μεγάλο αστικό κέντρο. Κοιτάξτε, εξέφρασα και εκεί την αγωνία μου. Δεν μπορεί τώρα να πηγαίνω στην Καρδαμίλη εγώ και να θέλω μια ώρα. Δεν γίνεται. Ανάπτυξη χωρίς συγκοινωνία πολύ καλή, δεν μπορεί να έχει. Άλλωστε, το παράδειγμα του δρόμου Καλαμάτα-Αθήνα είδε το αποτέλεσμά του. Μάλλον λοιπόν θέλει κάτι καινούριο. Αυτό για μένα πρέπει να είναι μια καινούρια χάραξη. Δεν ξέρω στις βλέψεις της περιφέρειας τι θα είναι αυτό που υποσχέθηκε και στον κύριο Θεοδωρικάκο, τον κύριο Υπουργό. Θα το δούμε στην πράξη. Το δικό σας μήνυμα προς τους πολίτες της Δυτικής Μάνης. Το δικό μου το μήνυμα είναι ένα ευχαριστώ προς όλους που με τίμησαν και τίμησαν τους συναδέλφους μου στην Γιαννέα Δημοτική Αρχή. Θέλω να τους υποσχεθώ ότι δεν θα τους απογοητεύσω, αλλά θέλω να ζητήσω μια μικρή πίστοση χρόνου, διότι ακριβώς από Δευτέρα τα προβλήματα είναι πολλά και θέλουν έναν προγραμματισμό. Μια μικρή πίστοση. Θα είμαι μαζί τους, οι πόρτες του Δήμου θα είναι ανοιχτές και ευελπιστώ με τη βοήθεια του Θεού να πάνε όλα καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία και καλή δύναμη.